Μία από τις πιο όμορφες στιγμές της ζωής τους ζουν από την Κυριακή το βράδυ ο Μάκης Τριανταφυλόπουλος και η σύζυγός του, Κιμ Κίλιαν, καθώς ήλθε στον κόσμο το δεύτερο κοριτσάκι τους. Ό,τι πιο ωραίο μπορούσε να μου συμβεί. Ο συνεταίρος μου στη ζωή τα πήγε υπέροχα, ο άλλος τα σκάτωσε στη δουλειά, αλλά τι να κάνουμε έτσι. Όντως ήρθε το καλό αυτό και νομίζω ότι τα διέλυσε όλα. Δεν τα διέλυσε, τα έφτιαξε. Το απόγευμα της Κυριακής, γύρω στις 5:30 ώρα, η Κιμ Κίλιαν μεταφέρθηκε στο μερευτήριο από το σύζυγό της, Μάκη Τριανταφυλόπουλο, αφού είχε ήδη ξεκινήσει η διαδικασία του τοκετού. 2 ώρες αργότερα έφερε στον κόσμο ένα πανέμορφο κοριτσάκι βάρους 3 κιλών και 200 γραμμαρίων. Όπως δήλωσε ο γιατρός της Κιμ Κίλιαν, το μωρό μοιάζει πολύ στο γνωστό δημοσιογράφο. Ένα πολύ όμορφο μωράκι, μοιάζει περισσότερο στο Μάκη, είναι μελαχρινό, σε αντίθεση με το άλλο το μωρό που έχει καστανά χρώματα. Είναι πολύ χαρούμενοι και οι δύο. Καθ' όλη τη διάρκεια του τοκετού, ο Μάκης Τριανταφυλόπουλος βρισκόταν στο πλευρό της συζύγου του. Πολλοί φίλοι και συγγενείς βρέθηκαν στο μεευτήριο για να ευχηθούν στον γνωστό δημοσιογράφο και στη σύζυγό του για το νέο μέλος της οικογένειάς τους. Ανάμεσά τους και ο πολύ καλός του φίλος Νίκος Χατζηνικολάου, συνοδευόμενος από τη σύζυγό του Κρίστη Τσολακάκη. Ήρθα επειδή έμαθα από το φίλο μου το Μάκη για τη γέννηση του δεύτερου μωρού να ευχηθώ. Ήρθαμε να τους πούμε την αγάπη μας, να τους ζήσει το όμορφο μωράκι τους, το οποίο είναι κουκλί πραγματικά. Η Κίμη είναι πάρα πολύ καλά, το μωράκι είναι πάρα πολύ καλά. Ευτυχία, η λέξη είναι αυτή. Χθες από νωρίς το μεσημέρι, ο γνωστός δημοσιογράφος βρέθηκε στο πλευρό της συζύγου του και της νεογέννητης κόρης του, που του μοιάζει τόσο μα τόσο πολύ. Πώς αισθάνεστε? Τίποτα, έχω το DVD εδώ έτοιμο. Ποιο DVD? Ποιο DVD τώρα, Από όλα. Το DVD το καλό. Πώς αισθάνεστε κοριτσάκι, σας μοιάζει μάθαμε? Ναι, κοριτσάκι, εδώ είναι ο αρχιτέκτονας, ο Dr. Κοριτσάκι και όμορφο, μελαχρινό και χαριτωμένο.